το δέρμα του αρρώστου. Σαν να βλέπει κανείς σε καθρέφτη. Δηλαδή. Ακριβώς. Είναι πολύ σωστά. Είναι mirror surgery. Πολύ σωστά. Α, έτσι λέγεται. Ακριβώς. Ναι, είναι πολύ εύστοχος χαρακτηρισμός. Συνεπώς, έπρεπε να διορθωθούν αυτοί και άλλοι περιορισμοί, η κόπωση του χειρουργού. Υπάρχουν πολλές εργασίες που αναφέρουν ότι υπάρχουν κακώσεις στο σώμα του χειρουργού όταν για πολλά χρόνια χειρουργεί όρθιος, με το ένα πόδι πάνω από το πεντάλ, με το άλλο χέρι έτσι, για να μπορέσει να κάνει αυτό που πρέπει στο εσωτερικό του αρρώστου λαπαροσκοπικά. Μάλιστα. Πρέπει να αναφέρουμε στο κοινό που μας παρακολουθεί ότι εσείς ανήκετε σε μία ομάδα η οποία είναι πραγματικά ξεχωριστή για την ελληνική πραγματικότητα που ζούμε όλοι μας, την κλινική του κυρίου Κωνσταντινίδη στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Είστε πόσοι γιατροί, κύριε Χυρίδη, και τι ακριβώς κάνετε εκεί, με επικεφαλής πάντοτε τον κύριο Κωνσταντινίδη? Πράγματι, έχω τη χαρά και εγώ ίδιος να δουλεύω πρώτα απ' όλα κοντά στον αδερφό μου και μαζί και οι δυο μας δουλεύουμε στην ίδια ρομποτική, λαπαροσκοπική χειρουργική ομάδα και χειρουργική παχυσαρκίας με τον κύριο Κωνσταντινίδη ως επικεφαλής. Η ομάδα αποτελείται από γενικούς χειρουργούς και από γυναικολόγο με δυνατότητα να παρέχει στον άρρωστο ό,τι καλύτερο μπορεί να του προσφέρει, διότι είναι αυτό που λέμε χειρουργική ή πολλαπλών ειδικοτήτων, δηλαδή αυτό το multidiscipline που λένε στα αγγλικά, διότι πάρα πολύ συχνά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε οι γυναικολόγοι είναι πολύ κοντά με προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι γενικοί χειρουργοί. Οπότε ο ένας καλύπτει τον άλλον ουσιαστικά. Η ομάδα απαρτίζεται από πόσους ιατρούς? Είναι 5 γιατροί συνολικά, 4 γενικοί χειρουργοί, 1 γυναικολόγος. Οπότε ένας εκ των γενικών χειρουργών είναι ο κύριος Σάββας Χυρίδης και ένας εκ των γυναικολόγων λαπαροσκόπων είστε εσείς. Εκείνο το οποίο ίσως θέλουν οι τηλεθεατές να μάθουν αυτή τη στιγμή είναι με ποιο τρόπο μπορούν να επικοινωνήσουν με αμφωτέρους τους ιατρούς που παρουσιάζονται απόψε. Είναι πάρα πολύ εύκολο, διότι καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησής μας αναγράφονται τα σχετικά τηλέφωνα στο κάτω μέρος της οθόνης. Και επειδή είναι 2 οι ιατροί, θα βλέπετε κάθε φορά τα 2 διαφορετικά ξεχωριστά τηλέφωνα που αντιστοιχούν στον ένα έκαστον εξ αυτών. Εκείνο το οποίο σίγουρα, φίλες και φίλοι μου, πρέπει να σημειώσουμε και να παρακολουθήσουμε με μεγάλη προσοχή απόψε είναι αυτή η νέα τεχνολογία, να δούμε πώς ακριβώς μπορούμε εμείς να λύσουμε προβλήματα υγείας μας, προβλήματα που έχουν να κάνουν με επέμβαση στο δικό μας σώμα, με την τελευταία λέξη της ιατροτεχνολογίας και βεβαίως να πληροφορηθούμε στο σημείο αυτό, κύριε Χυρίδη, τι ακριβώς γίνεται παγκοσμίως. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον για χρήση τέτοιας μορφής επεμβάσεων στο εξωτερικό? Υπάρχει τεράστια εξάπλωση της ρομποτικής χειρουργικής τελευταία 10 χρόνια. Η ρομποτική χειρουργική υπάρχει από το 2000, από το 1999-2000 άρχισαν οι πρώτες επεμβάσεις. Από τότε έχουμε αγορά πάνω από 2.500 συστημάτων, δεν κάνω λάθος, παγκοσμίως. Με πρώτη και πιο αγαπητή επέμβαση, αν θέλετε, τη ριζική προστατεκτομή. 4 στους 5 προστάτες αυτή τη στιγμή χειρουργούνται ρομποτικά στην Αμερική. Και από εκεί και πέρα μεγάλη εξέλιξη και άνθηση γνωρίζει η γυναικολογική ογκολογία, που ένα ογκολογικό πρόβλημα γυναικολογικό αντιμετωπίζεται πλέον με ρομπότ. Και κατ' επέκταση είναι η θωρακοχειρουργική, η γενική χειρουργική, η άγκιοχειρουργική, ακόμα και χειρουργική διαστοματική για θέματα οτορινολαρικολογικά. Λίαν ενδιαφέρον. Όμως η ομάδα του κυρίου Κωνσταντινίδη στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών ήταν η πρώτη που εφάρμοσε εδώ στην Ελλάδα κάτι τέτοιο. Πράγματι, η ομάδα του κυρίου Κωνσταντινίδη ήταν η πρώτη που εφάρμοσε τη ρομποτική χειρουργική όχι μόνο στα Βαλκάνια, αλλά σε όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Απίστευτο. Ήταν το πρώτο ρομποτικό σύστημα που ήρθε το 2006, το Σεπτέμβριο του 2006 ήρθε στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Και πανηγυρικά από τότε έχει ξεκινήσει ένα πολύ ζωηρό πρόγραμμα ρομποτικών επεμβάσεων. Μόνο η ομάδα η δική μας έχει ήδη πραγματοποιήσει περισσότερες από 700 ρομποτικές επεμβάσεις